Ο Νικόλας έλεγε ότι έρχεται από το μακρινό παρελθόν και ότι πάει στο μακρινό μέλλον. Ένα από τα μεσοδιαστήματα αυτού του ταξιδιού του πιστεύω ότι ήταν και τούτη εδώ η δική μας ζωή, την οποία μάλιστα μας την έδωσε απλόχερα για να κάνει εμάς πιο πλούσιους και πνευματικά και συναισθηματικά. Τον ευχαριστούμε. Ο Νικόλας Άσημος είναι αυτός που έφτιαξε το ζωντανό καφενείο, το Μου Θευτό μουσικό θέατρο φτώχειας, ανακάλυψε το κροκ και τη δικιά του κροκανθρωπία, υπήρξε βασιλιάς του κροκ, έφτιαξε το κροκ συγκρότημα Κυλοκέφαλος Πόνος, ίδρυσε στους δρόμους το Magic Music Theater Φουρφούρ, το μεγαλύτερο θέατρο στην ιστορία που καταργεί την ιστορία, οργάνωσε την αποδιοργάνωση και τις μεταφουρφούριες εκδηλώσεις, έγινε ο άνθρωπος που δεν υπήρξε ποτέ, αποκάλυψε στους ανθρώπους την πολεμική άνευ πολέμου που καταργεί τον πόλεμο χωρίς να τον αναπαράγει, είναι όμως πολεμική, και τέλος άρχισε τη βόλτα που δεν σταματάει κι ούτε ποτέ της έχει αρχίσει. Γιατί να σ' αγαπάω δηλαδή, καταραίω κι άλλο πλέον δεν μπορώ. Θα ερωτευτώ τον Παπανδρέο, τον Ευρέν και τον Ζωρό, και δεν ξαναγαπάω φιλικός. Με έναν κνήτη πρώτα και με έναν χριστιανό, με έναν ξαναμένο Μωαμεθανό και με έναν βρεζάκια παρδαλό. Οι δικαιολογίες είναι περίτες κι από εμπειρίες είχες αρκετές. Άιντε ξεκαθάρισε τι θες. Καταραίω το παραπαράτραβας, πως να αποφύγω το μοιραίο, έγινα και κέρατας. Ελεύθερε μου έρωτα πονάς. Έγινε της μόδας, ποιος θα σ' ακατέψει ποιον, εποχή της ρόδας και των πυρηνικών. Κάθομαι τη στρώτο λοιπόν, ένας αλαλέον κι όλες συστηριά, δεν σηκώνω πλέον άλλη μαχαιριά. Ρε που τη βρήκα τέτοια λεβδιά, καταραίω κι άλλο πλέον δεν μπορώ. Θα ερωτευτώ τον Παπανδρέο, τον Ευρέν και τον Ζωρό, και δεν ξαναγαπάω θηλυκό. Καταραίω κι άλλο πλέον δεν μπορώ. Θα εισηγηθώ στον Παπανδρέο να με κάνει υπουργό, και δεν ξαναγαπάω θηλυκό. Όταν πλακώσει ο θάνατος αρχίζει η καταγραφή της ζωής. Το καλό με μένα αλλά και το ζόρι είναι που ξέρω συνειδητά το θάνατό μου, και μαζί με την καταγραφή της πεθαμένης ζωής μπορώ να καταγράψω και το θάνατο. Το 1989, ένα χρόνο μετά το θάνατό του, κυκλοφορεί ο δεύτερος προσωπικός δίσκος του Νικόλα Άσημου, Στο φανάρι του Διογέννη. Και τα παζάρια θέλω να τρέξω στις καλαμιές και τα λιβάρια, να ξαναγίνω καβαλάρης και ξαναέλα να με πάρεις βανέ. Πια δεν υπήρξα κατεργάρης και τη χρειάζομαι τη χάρη σου μωρέ. Ρε μπαγάσα, περνάς καλά κι πάνω μια ανάσα, γυρεύω για να γιάνω. Το 1980 ο Νικόλας γράφει τις σκέψεις του σε ένα βιβλίο με τίτλο «Αναζητώντας κροκανθρώπους», έκδοση ανέκδοτο. Το βιβλίο περιέχει πολλά.
Ακόμα και τη λεκτουσία του κροκ. Την ουσία δεν την περιέχει. Εμένα δεν με περιέχει. Εγώ συχνά απουσιάζω στην ουσία της απουσίας. Τα γραφτά χρειάζονται κι αυτά καμιά φορά, για να καταλαβαίνόμαστε αναμεταξύ μας. Γιατί τυπώνει την ανάσα στο χαρτί καμιά φορά και όχι στην ομιλία. Και φεύγει και το προσωπείο της λεκτικής μας επαφής. Γι' αυτό μη σκίζεις πάντα τα χαρτιά σου. Κι ας θέλεις δύναμη γι' αυτό. Σαγάκι, δυο γραβάτες θα φορώ κι αν με ξαναπείς αλήτη, πάλι εγώ σε συγχωρώ. Έμαθα σε αυτόν τον κόσμο αμαρτίες να φέρω των ανθρώπων που δεν ξέρουν πως επέζησα εγώ. Κι αν σου πέσει το λαχείο, φορτώσου τα λεφτά, η ζωή είναι ένα αστείο. Άσε με παλικάρι μου, εγώ πάω ταξίδι στα Κήπια. Έχεις πάρει λάθος κατεύθυνση. Μήπως ξέρεις, παλικάρι μου, γοργόνα μου, τι κατεύθυνση να πάρω, γιατί είμαι πρόσφυγας απ' την Τασκέλδη. Αγία κατανάλωση, μη θες να με κουφάνεις. Η φρίκη είναι όμορφη και εμένα δεν με πιάνεις. Τα 16 χρόνια κι αν εξευμένεις με τρυπάδες και υγρά θα στη φέρουνε αλλού τα κακαρίσματα κι αλλού γενανικότες. Ρώτησε κάποιος κάποτε: παλάβωσες, Νικόλα? Γυρίζεις γύρω-γύρω τ' άγαλμα της πλατείας και επιταχύνεις το ρυθμό και έχουν περάσει ώρες. Εγώ απάντησα τότε αυτά: όλοι, ο καθένας, η καθεμιά, κάνετε κύκλους παρόλο που πάτε ευθεία. Γυρίζετε σαν σβούρες και δεν παίρνετε χαμπάρι. Προκειμένου να κάνω κύκλους, εγώ μπαίνω μέσα στον κύκλο και τον αντιμετωπίζω. Παρόλο που βρίσκομαι ακόμα στην περιφέρεια, θα φτάσω και στο κέντρο. Πάντως το θυμάμαι, είχα απαντήσει. Μίλαγα ακόμα με τους ανθρώπους. Τώρα πια δεν εξηγώ.